Χριστός Ανέστη είναι η πιο συγκλονιστική και καταπληκτική είδηση που ακούστηκε ποτέ σε αυτόν τον πλανήτη. Είναι ένα μήνυμα αγγελικό που το μετέδωσαν οι άγγελοι στις μυροφόρες γυναίκες. Και αυτό το μήνυμα ακούγεται διαμέσου των αιώνων και το μήνυμα αυτό ακούγεται από στόμα σε στόμα, από χείλη σε χείλη, από γενεά σε γενεά, από λαό σε λαό, από έθνος σε έθνος, και φτάσαμε στην εποχή τη σημερινή, κατά την οποία το μήνυμα αυτό, γραπτό και προφορικό, μεταφέρεται σε 2.000 περίπου γλώσσες του κόσμου και άντεξε στο πέρασμα του χρόνου. Δεν έσβησε, δεν χάθηκε, δεν αλλοιώθηκε, δεν ξεθόριασε, αλλά είναι πάντοτε νέο, ισχυρό, δυναμικό και ικανό να συγκλονίζει τις καρδιές των ανθρώπων. Χριστός Ανέστη, είπαν για πρώτη φορά τα αρχαγγελικά χείλη, και το μήνυμα αυτό το πήραν οι μυροφόρες γυναίκες και το μετέδωσαν στους Αποστόλους, και το πήραν οι Απόστολοι και το μετέφεραν στα πέρατα της οικουμένης. Γι' αυτό όλοι εμείς οι πιστοί το κρατούμε και το διαφυλάσσουμε ως κόρην οφθαλμού, γιατί πάνω σε αυτό το μήνυμα εδράζεται, δηλαδή στερεώνεται ολόκληρο το χριστιανικό οικοδόμημα. Εάν ο Χριστός ουκ γίγερτε, άρα ματέα η πίστης ημών. Εάν δεν είχε αναστηθεί ο Χριστός, εάν ο Χριστός είχε μείνει μέσα στα μνήματα, εάν ο Χριστός είχε αφήσει τα κόκαλά του μέσα στο χώμα, τότε αυτό θα ήταν η μεγαλύτερα απόδειξη ότι ο Χριστός ήταν ένας άνθρωπος ιδρυτής κάποιας θρησκείας, όπως και τόσοι άλλοι αρχηγοί θρησκειών που ίδρυσαν μεν θρησκείες, που χρησιμοποίησαν τη βία και τα όπλα προκειμένου να επικρατήσουν και να ξαπλωθούν, αλλά τα κόκαλά των είναι μέσα στα μνήματα, είναι μέσα στο χώμα, γιατί ήταν απλώς άνθρωποι και υπέστησαν και αυτοί τη φθορά την ανθρώπινη, όπως θα υποστούμε όλοι μας. Αλλά ο Χριστός δεν ήταν μόνον άνθρωπος, αλλά ήταν και τέλειος Θεός. Γι' αυτό και κατόρθωσε να κοντραριστεί με το θάνατο, να νικήσει το θάνατο και να εξέρθει νικητής και τροπεούχος, για να ψάλλουμε εμείς διαμέσου των αιώνων το Χριστός Ανέστη, που αποτελεί τον πεάνα, αλλά συγχρόνως και το ισχυρότερο μήνυμα που μπορούμε να μεταδώσουμε στον κόσμο αυτό, και το δυναμικότερο που ενισχύει το φρόνημα των χριστιανών και γιγαντώνει τις καρδιές των ανθρώπων να στέκονται μπροστά στους κινδύνους, στις απειλές και στο θάνατο ακόμη, και να τα θυσιάζουν όλα για όλα, γιατί αναστήθηκε ο Χριστός. Το Χριστός Ανέστη είναι το μήνυμα αυτό που δεν θα σβήσει ποτέ από τα χείλη των ανθρώπων,
και μέχρι συντελείας του αιώνος θα ακούγεται αυτό το μήνυμα. Βεβαίως, εμείς οι νεότεροι χριστιανοί, από την πρώτη κιόλας μέρα του Πάσχα, δεν λέμε Χριστός Ανέστη, γιατί το Χριστός Ανέστη στα χείλη των χριστιανών ήταν ένας χαρμόσυνος χαιρετισμός. Εμείς οι νεότεροι χριστιανοί της εποχής μας δηλαδή, λέμε χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Τι θα έπρεπε να λέμε? Χριστός Ανέστη. Και απαντούν οι ακούοντες το Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Είναι ωραιότερος χαιρετισμός. Και αυτόν τον χαιρετισμό πρέπει να τον διασφαλίσουμε. Η φιλόστοργος μητέρα Εκκλησία, το χαιρετισμό αυτό του ουρανού, των αγγελικών αυτών ύμνων, τον διατηρεί μέσα στο χώρο της 40 ολόκληρες ημέρες. Γι' αυτό ψάλλουμε το Χριστός Ανέστη. Αλλά και οι χριστιανοί έχουμε χρέος για 40 ολόκληρες ημέρες να χρησιμοποιούμε στα χείλη μας και να έχουμε στην καρδιά μας το Χριστός Ανέστη. Βεβαίως υπήρχε εποχή, αδελφοί μου, που οι άνθρωποι αμφισβητούσαν το γεγονός της Αναστάσεως του Χριστού και ίσως και στη σκέψη τη δική μας πολλές φορές μπορεί να περνάει ο λογισμός. Μα πώς αναστήθηκε, πώς έγινε, είναι αλήθεια, είναι πραγματικότητα? Κάθε γεγονός και κάθε αλήθεια μπορούμε να την τεκμηριώσουμε. Αν πρόκειται για ένα επιστημονικό φαινόμενο της χημίας φερειπίν, θα συμβολευτούμε τους επιστήμονας της φυσικής, της χημίας. Αν πρόκειται για ένα φαινόμενο ιατρικής, θα συμβουλευτούμε τους επιστήμονας ιατρούς. Αν πρόκειται για ένα φαινόμενο γλωσσολογίας, θα συμβουλευτούμε τους καθηγητάς της γλωσσολογίας. Αν πρόκειται για ένα φαινόμενο ιστορικό, θα συμβουλευτούμε την ιστορία. Ιστορικές αποδείξεις έχουμε. Ούτε χημικές, ούτε φυσικές, ούτε γλωσσολογικές, αλλά τι? Ιστορικές αποδείξεις έχουμε ότι ο Χριστός αναστήθηκε. Και το πρώτον είναι το άδειο μνήμα του Χριστού. Εάν λένε ότι οι μαθητές έκλεψαν το σώμα του Ιησού αφού οι πληρωμένοι στρατιώτες ισχυρίστηκαν αυτό, ημών κοιμωμένων ήλθον οι μαθητές τη νύχτα και έκλειψαν το σώμα του. Μα αφού κοιμόσασταν, πώς είδατε ότι το έκλειψαν οι μαθητές? Επομένως, το μνήμα, το κενό, το άδειο μνήμα του Χριστού φωνάζει ότι ο Χριστός αναστήθηκε. Αλλά το φωνάζουν τα διάψευστα χείλη των αγγέλων και το επιβεβαιώνει ο ίδιος ο Κύριος μας με τις εμφανίσεις που λέμε τις Χριστοφάνειες που έκανε επί 40 ολόκληρες ημέρες κατά διαφορετικά χρονικά διαστήματα ενώπιον των μαθητών. Εμφανίζεται το πρώτον στη Μαρία τη Μαγδαλενή, από την οποία έβγαλε τα 7 δαιμόνια. Εμφανίζεται στις μυροφόρες γυναίκες που μετέβησαν στο μνήμα για να αλείψουν με τα μοίρα της αγάπης των το σώμα του Ιησού. Εμφανίζεται μεμονωμένα στον Απόστολο Πέτρο. Στη συνέχεια εμφανίζεται στους 2 μαθητάς, τον Λουκά και τον Κλεόπα, που ευάδιζαν προς Εμαούς και εμφανίστη ο Κύριος εν ετέρα μορφή. Δεν είχε το ίδιο σώμα ο Κύριος μας μετά από την Ανάστασή Του.
Οι γραφές μας λένε ενετέρα μορφή, δηλαδή τι? Είχε διαφορετική εμφάνιση πλέον το σώμα του Ιησού και άρχισαν να συνομιλούν μαζί τον. Λέει, γιατί είστε στενοχωρεμένοι, γιατί είστε σκυθροποί, τι σας συμβαίνει? Και οι μαθητές του λένε, εσύ που κατοικείς, δεν έμαθες τι έγινε? Το συγκλονιστικό αυτό γεγονός ήταν περίληπη. Και τότε ο Κυριός μας κάνει διάλογο μαζί τους και τους παρέχει τη δυνατότητα να κατανοήσουν τα βαθιά νοήματα της Γραφής που εκείνοι διάβαζαν τον νόμο και να τους αποδείξει ότι αυτά έγιναν σύμφωνα με τις Γραφές που μελετούσαν. Και όταν έφτασαν στο τέλος της πορείας των, τότε αντελήφθησαν ότι ο συνοδοιπόρος των ήταν ο αναστημένος Χριστός. Και λένε μεταξύ των, δεν είδες, έλεγε ο ένας τον άλλον, πως ενώ συνομιλούσαμε μαζί του η καρδιά μας θερμαινότανε? Ζεσταίνονταν η καρδιά. Όποιος συνομιλεί με τον Χριστό νιώθει να θερμαίνεται η καρδιά του, η παγωμένη. Άλλη εμφάνιση έχουμε ενώπιον των μαθητών, του συνόλου των μαθητών, απουσιάζοντος του μαθητού της απιστίας του Θωμά. Και άλλη εμφάνιση έχουμε παρόντος και του Θωμά στο σύνολο των μαθητών. Έχουμε άλλη χριστοφάνεια επάνω 500 που αναφέρεται στο 15ο κεφάλαιο της πρώτης προς Κορινθίους επιστολής. Εκεί έχουμε μια άλλη ακόμη χριστοφάνεια. Έχουμε και την εμφάνιση στον Ιάκωβο τον αδελφόθεο. Έχουμε και την εμφάνιση ενώπιον στην Τιβεριάδα, ενώπιον των μαθητών του Πέτρου και του Θωμά και του Ναθαναήλ. Έχουμε και την τελευταία εμφάνιση, 11 είναι οι χριστοφάνειες, μπορεί κάποια να παρέλειψα από αυτές. Τη χριστοφάνεια στον διώκτη των χριστιανών, στον Απόστολο Παύλο. Και ο Παύλος, ο Απόστολος, είδε τον αναστημένο Χριστό. Και κοντά στις 11 χριστοφάνειες παραμένει η 12η που θα πρέπει, αδελφοί μου, να είναι η δική μας. Εμείς είδαμε τον Χριστό αναστημένο ή τον θάψαμε στη ζωή μας και δεν μπορούμε να τον δούμε αναστημένο, δυναμικό, ισχυρό, δίπλα μας, κοντά μας, να κατευθύνει και να παίζει καθοριστικό ρόλο στη ζωή του καθενός μας? Ποιος είναι ο ρόλος του Χριστού στη δική μας ζωή? Τον καλούμε όταν τον έχουμε ανάγκη? Μας συντροφεύει στη σκέψη, τον ρωτούμε τι θέλει από μας? Τον συμβουλευόμεθα όταν κάνουμε τα σχέδια και παίρνουμε τις αποφάσεις? Τον θέλουμε τον Χριστό συνταγματικό βασιλέα και του πάμε τις αποφάσεις μας για να τις υπογράψει? Θέλει δεν θέλει να τις υπογράψει? Αφού εμείς το έχουμε αποφασίσει. Αυτά είναι τα δικαιώματα του άλλοτε ποτέ πολιτεύματος που υπήρχε και στην πατρίδα μας, του συνταγματικού βασιλέως. Ο πρωθυπουργός της χώρας του πήγαινε το διάταγμα και υπέγραφε, ήθελε δεν ήθελε. Αλλά ο Χριστός δεν θέλει να είναι συνταγματικός βασιλέας, θέλει να είναι απόλυτος μονάρχης στην καρδιά μας. Αυτήν την εξουσία θέλει ο Χριστός, που να απορρίπτει ή να αποδέχεται αυτά που θα του προτείνουμε. Έτσι θέλει απόλυτη εξουσία. Είμαι Θεός ζηλότυπος και θέλει να τον αγαπούμε με την καρδιά, με όλη τη σκέψη μας, με όλη τη δύναμη της ψυχής μας, με όλες τις σωματικές και πνευματικές δυνάμεις. Αυτό θέλει ο Χριστός. Την απόλυτη εξουσία να του ανήκουμε και να μας ανήκει. Οι άλλες οι λύσεις είναι μεσοβέζικες και άλλοτε με τον Χριστό και άλλοτε με τον κόσμο και άλλοτε με τις αδυναμίες μας και τα πάθη μας
και άλλοτε με ψυχικές ανατάσεις. Όχι. Όχι τα ζιγζάκ στη ζωή μας. Ευθύς και ειλικρινής και τίμοι με τον εαυτό μας και με τον Κύριό μας. Το ανήκουμε και μας ανήκει. Και κάθε σκέψη και κάθε ενέργεια να ξεκινάει από τον Κύριο, να στοχεύει στη δόξα του ονόματος του Θεού και στο δικό μας πνευματικό συμφέρον. Αδελφοί μου, τελείωσα. Πρώτη μέρα σήμερα το Πάσχα και εμείς καλούμεθα να τοποθετηθούμε έχοντας την πληροφορία αυτή του αναστημένου Χριστού. Την κρατούμε, αλλά όχι στα χείλη, στην καρδιά. Όχι τυπικά, αλλά ουσιαστικά, ώστε ο Χριστός να παίζει καθοριστικό και αποφασιστικό ρόλο στη ζωή μας. Γιατί τότε μπορούμε να λέμε ότι εμείς τον είδαμε τον Χριστό, εμείς τον γνωρίσαμε τον Χριστό, εμείς τον πλησιάσαμε τον Χριστό, εμείς τον έχουμε μέσα μας τον Χριστό, εμείς τον έχουμε κορώνα στο κεφάλι μας τον Χριστό, εμείς τον έχουμε οδηγό τον Χριστό. Εμείς δεν κάνουμε τίποτε που να είναι αντίθετο με τον νόμο και με το θέλημα του Χριστού. Επαναλαμβάνοντας κι εμείς, αδελφοί μου, αυτό το μήνυμα της Αναστάσεως, να πορευόμεθα όρθιοι, όχι λυγισμένοι, όρθιοι, με υψηλό το φρόνημα και αποφασισμένοι για όλα. Γιατί όποιος πιστεύει στον αναστημένο Χριστό δεν οροδεί μπροστά στους κινδύνους, δεν υποχωρεί στις πιέσεις, δεν κάμπτεται στους πειρασμούς, τα παίζει όλα κορώνα γράμματα και θυσιάζει τη ζωή του, γιατί ξέρει ότι όποιος θυσιάσει τη ζωή του για τον Χριστό θα κερδίσει την αιωνιότητα στην οποία ήρθε όλοι οι αδελφοί μου να στοχεύουμε, και αυτήν την αιωνιότητα να γίνουμε κάτοχοι, κληρονόμοι και παιδιά της Βασιλείας των Ουρανών. Αμήν.